τελευταία παρουσίαση. Τώρα έχουμε μερικές ανακοινώσεις από τον Αθανάση. Συγχωρείτε, το setup δεν γίνεται καλύτερα, δεν υπάρχει, θα γίνει κάτι. Έχουμε και δεύτερο βίντεο. Παρακαλώ. Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω όλους όσους βοήθησαν να γίνει πραγματικότητα αυτό το event. Κατ' επέκταση, ήθελα να ρωτήσω πόσα ποσοστά θα ασχολείστε με WordPress. Λοιπόν, λείπει από την πόλη ένα meetup για WordPress, παιδιά. Πώς θα πάρει την πρωτοβουλία? Ναι. Κάντε το όμως, γιατί είναι κρίμα, γιατί είναι και μια κινητήριος δύναμη της πόλης ουσιαστικά. Εντάξει, δηλαδή λέμε Node.js, αλλά είμαστε 4-5. Το WordPress είναι... PHP επίσης, ναι. Απλά νομίζω ότι PHP μάλλον δεν πρέπει. Εντάξει, εδώ έχουμε Python που είναι ένας. Έχουμε ένα WordPress, είναι τραγικό. Front-end κάναμε το content. Λοιπόν, αυτό, κύριε, που ήθελα να σας ανακοινώσω και είναι η πρώτη φορά που το λέμε δημοσίως, είναι το Daily Conference, το οποίο γίνεται 15 Μαΐου στη Θεσσαλονίκη. Είναι μια πρώτη απόπειρα για να κάνουμε ένα World Class Conference στην πόλη μας. Το θέμα είναι 260 μοίρες σε σχέση με το Web Development. Θα πιάσουμε όλα τα αντικείμενα, τα γνωστικά του Web Development, Frontend, Backend, DevOps, Security, Testing. Θα είναι ένα ολοήμερο event με 2 track ταυτόχρονα, δηλαδή θα έχει ταυτόχρονα 2 ομιλίες. Θα φέρουμε διεθνή ονόματα από την Ευρώπη, ελπίζουμε και από την Αμερική. Και σε αυτή μας την προσπάθεια σας στέλνουμε όλους συμμέτοχους. Έτσι. Η πόλη μας θα φιλοξενήσει λοιπόν ένα πάρα πολύ μεγάλο γεγονός. Πέρα από την συμμετοχή σας, αλλά και αν δεν μπορείτε να συμμετέχετε για οποιοδήποτε λόγο, καθότι θα υπάρχει είσοδος σημαντική, το blind bet ξεκινάει στις 35 ευρώ από ό,τι νομίζω. Θα παρουσιάσω, δεν υπάρχει κάτι έξοδο. Αν έχεις τίποτα να παρουσιάζω, δεν υπάρχει λίγο. Θα δούμε. Κατάλαβα. Στο χωριό θα πάμε. Άλλο νομίζω ότι θα πήγε καλά σήμερα. Έχεις ένα χειροκρότημα. Καλά, παρουσίαση όμως. Μάλλον το χειροκρότημα καλά. Το security θέλει, το security θέλει. Και εκείνες τις ημέρες, λοιπόν, θέλουμε όλη η developer κοινότητα, τεχνολογική κοινότητα της πόλης να βάλει τα καλά της, να είναι όσο πιο φιλική, φιλόξενη μπορεί με τους φιλοξενούμενους που θα έχουμε στην πόλη μας εκείνη την περίοδο και θέλουμε όλοι μαζί να βάλουμε μία φωνή για να κάνουμε γνωστό στην επικράτεια την ευρύτερη της νοτιοανατολικής, αλλά και γιατί όχι ολόκληρης της Ευρώπης, ότι είμαστε εδώ και πλέον μπαίνουμε στο χάρτη το παγκόσμιο των events. Είμαστε όλοι μαζί συμμετοχοί σε αυτό και περιμένω τη βοήθειά σας. Λοιπόν, τι σηκώνω ακόμα από αυτά το εντάξει. Θα σας ανεβώ εγώ εδώ πάνω, να κάνω την τελική αποφώνηση. Αυτά. Θα ακολουθήσουμε. Τι, σας είπε κάτι, γιατί δεν μου βλακία πάλι. Θα ακολουθήσουμε ποτά στο πέραν τύπουα και εντάξει, θα το γεμίσουμε το μαγαζί, βλέπω. Θα αφήσετε όλοι οι ήσυχοι την περίοδο. Τώρα πάμε για ποτά μετά. Είναι μέσα στο event και τα ποτά. Οπότε, εγώ δεν ξέρω πού είναι. Είναι από όσο κατεβαίνεις, από εδώ βγαίνεις από Όλγας και προχωράς στην Όλγας και μετά είναι δεξιά στο μουσείο. Το καφέ του μουσείου. Ναι. Στα 30 μέτρα. Στα 30 μέτρα. Περνάς τα φανάρια και αμέσως δεξιά. Ναι, ρε παιδιά, δεν έχω σαν πεντιμότερα. Κάπου εδώ. Από εκεί. Από εκεί. Λοιπόν, ακολουθήστε ρε παιδιά τώρα το Θανάση και θα δείτε πού θα πάει. Εντάξει, ακολουθήστε κάποιον από εμάς, θα πάμε. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Ελπίζουμε να δείτε και στο επόμενο επεισόδιο και θα σας ξαναδούμε.